είστε μαζί μας για την αλλαγή του χρόνου να τη γιορτάσουμε μαζί. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους συντελεστές για τη διοργάνωση της απόψινης βραδιάς, το σύνολο της φιλαρμονικής που μας συντροφεύει μαζί με τη μουσική της. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω την Δημοτική Αρχή και τον Δήμαρχο, τον κύριο Τάκη Μαντά, για την επιλογή του που έκανε απόψε να γιορτάσουμε την αλλαγή του χρόνου στο παράλιο Άσο και συγκεκριμένα στο λιμάνι, που σηματοδοτεί την ελπίδα, το καινούριο, και ευχόμαστε ότι με τον καινούριο χρόνο το λιμάνι θα μας προσφέρει μεγαλύτερη όθηση εδώ στο παράλιο Άσο και θα δούμε καλύτερες ημέρες. Σε όλο τον κόσμο. Να κάνουμε γνωστό ότι η Βόρεια Κοινωρία είναι ένας ιδανικός τόπος όχι μόνο για να κάνεις διακοπές, αλλά και για να επιχειρείς, να εργάζεσαι και να δημιουργείς. Είναι δηλαδή ένας ιδανικός τόπος για να ζεις. Όχημα για να γίνει αυτό γνωστό σε όλο τον κόσμο είναι το λιμάνι που βρισκόμαστε σήμερα. Φτάσαμε σήμερα στην τελική ευθεία μιας πολύ δύσκολης χρονιάς, της πιο δύσκολης χρονιάς από την εποχή της μεταπολίτευσης. Είναι καιρός να προσγειώσουμε τις ευχές και τις επιθυμίες μας στην ομή πραγματικότητα. Άρα λοιπόν, για το 2016, αρκεί να ανατρέψουμε το κάθε πέρυσι και καλύτερα. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό, αρκεί να έχουμε όλη η υγεία, αρκεί η συλλογική προσπάθεια και η αλληλεγγύη προς τον συνάνθρωπο που υποφέρει δίπλα μας να οδηγεί τα βήματά μας. Εμείς λοιπόν εδώ παραμένουμε αισιόδοξοι. Παραμένουμε αισιόδοξοι γιατί μένοντας όρθιοι στις κρίσιμες στιγμές ισχυροποιείται η πεποίθησή μας ότι όλοι εμείς οι απλοί άνθρωποι του Δήμου της Βόρειας Κοινωρίας μπορούμε να καθορίσουμε την τύχη και την πορεία μας. Με αυτές τις σκέψεις εύχομαι ολόψυχα το 2016 να είναι η χρονιά που θα ανοίξουμε τις καρδιές μας για να καρποφορήσουν μέσα τους αξίες διαχρονικές όπως η κατανόηση, η ανιδιοτηλής προσφορά, καθώς και η ζωντανή ελπίδα ότι παρά τις αντιξοότητες των καιρών μπορεί το χαμόγελο να επιστρέψει στη ζωή όλων μας. Να είστε όλοι καλά και εύχομαι του χρόνου το 2017 να είναι μια ακόμα καλύτερη χρονιά. Καλά να περάσετε. Σας ευχαριστώ πολύ.